Να παίξω. Θέλω Jax να παίξω πάλι ρε φίλε, αλλά νιώθω ότι θα γίνει κακοχία. Το Jax γενικά να ξέρετε ρε, είναι ένα από τα καλύτερα pick Virgin. Γιατί ο Jhin έχει μεγάλο πρόβλημα με το Jax, αν το πιάσει με Ghost δεν μπορεί να πάει πουθενά ρε. Ενώ άλλα pick ας πούμε η Irelia. Αν δεν έχεις team δεν μπορείς να το φας, ενώ ο Jax μπορεί να το φάει μόνος του. Έχω κάνει και λίγη κοιλιά ρε φίλε, μεταξύ γιατί... Δεν ξέρω ρε φίλε τη φάση. Τι έκανα λάθος. Έτρωγα πολύ παγωτό μάλλον. Βασικά είναι τα λέγια. Το Learning Face μου σπάει τα μούτρα. Κυριολεκτικά. Κάνει ρε. Τώρα τι θέλεις, να ανοίξω Ghost και να σε φάω. Έκανε back ο άλλος λογικά Αυτό είναι λίγο κακό. Βασικά είναι και καλό και κακό. Α, δεν έκανε back. Κοίτα τι κόβει η αηδία ρε φίλε. Μαλάκα, κοίτα τι κόβει level 1. Ρε φίλε γάμο. Αυτό είναι worth ρε φίλε, γιατί το Ghost έχει πολύ λίγο cooldown. Βέβαια δεν μπορώ να φαρμάρω τώρα, αλλά... Kindred είναι κάτω, Ναι, έλα. Χρόνο. Άντε, χρόνο. Τι έφαγα ρε. Πώς έφαγα 250 damage από το τίποτα. Είναι η Kindred εδώ, δεν ξέρω, έτσι νιώθω. Νιώθω ότι είναι η Kindred εδώ για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Πώς... ρε φίλε. Μάλακα γιατί... Ρε φίλε, είναι εκείνη η στιγμή που άλλος είναι νουμπάς και παίζει τα spell του random. Ρε φίλε, έκανα μαλακία άσχημη τώρα εγώ. Δεν ξέρω. Δεν το περίμενα αυτό. Τώρα τόλουσα ρε φίλε, γάμο την πουτάνα μου. Ρε φίλε, έπαιξε full random τα spell της Ιταλία, δεν το περίμενα. Full random ρε, full. Πιο full πεθαίνεις. Δεν το περίμενα να τα παίξεις τόσο random. Θα κάνεις back εσύ κολόζο γενικά να ξέρεις.
Άρχισε ο Ντόμι. Το tilt. Ρε, η Rek'Sai τι έκανε πρώτο item Ninja Tabi. Εκεί που πέθανα έχασα άπειρο farm. Ναι, προφανώς, αν του κες level 1 flash και μετά η Rek'Sai δεν έρχεται ποτέ και κοιμάται, προφανώς θα γίνει αυτό. Όταν του δίνεις το δικαίωμα να το κάνει. Ναι ρε φίλε, μπράβο ρε Σόνα, μπράβο χαμό. Έτσι, τιμωρήστε τις μαλάκες τους, μπράβο ρε παιδιά. Κοίτα τι κόβει. Κοίτα τι κόβει με ένα σπέλ. Τώρα έγινε κακουχία εδώ. Ωρε φίλε, μες στο tower μου παίζει χωρίς τίποτα ρε φίλε. Πρέπει να τιμωρήσει ο άλλος. Punish the fucking shit. Πρέπει να τιμωρήσει ρε φίλε, έτσι παίζεται το game. Πρέπει να τιμωρήσει τις μαλακίες που παίζει ο άλλος. Τόσο απλό ρε φίλε. Και δεν το κάνει τόση ώρα. Δεν τιμωρεί τα λάθη των αντιπάλων η Rek'Sai. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο, μπράβο σας. Έλα πάρε και λίγο τον μπουλ όμως τώρα. Δεν γίνεται να μην έχει flash και να με παίζει μέσα στο tower όλη την ώρα. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Με την ταλίγια είναι 1-3, προφανώς είμαστε same level. Γιατί να την περνάω level? Επειδή την έχω κατουρίσει. Επειδή θα την τα βάρω στεγνά. Γιατί να την περνάω level, δεν το κατάλαβα Riot. Επειδή την κατουράω μες στο tower. Για ποιο λόγο να την περνάω level? Πάνε με λίγο πίσω στα levels. Κάποιοι είναι λίγο νεκροί εδώ πέρα και δεν το ξέρουν. Όχι!
Το πετραδάκι τι damage κάνει. Κοίτα που το πέταξε. Τον φάγαμε. Ο Ντόμι μετά από αυτό το game θα μου πει δεν θέλω να παίξουμε άλλο ντο, θα δείτε. Θα μου πει πάω solo. Είμαι σίγουρος. Τους γλεντήσαμε στα κορμιά τους.